Θανάση, τι είναι τι. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιες τεχνικές που φαντάζομαι ότι είναι αποδεκτές από την ψυχιατρική, όπως ας πούμε η νευροανάδραση. Σε κάποιες περιπτώσεις φαίνεται ότι βοηθάει. Να πούμε ότι δεν είναι για όλα αυτά. Να δούμε τι είναι, κυρίες και κύριοι, η νευροανάδραση, πώς με αυτή τη μέθοδο αντιμετωπίζεται η κατάθλιψη, κάποιες μορφές της και πώς εφαρμόζεται. Το αυτοκινητάκι που τρέχει στην οθόνη δεν είναι κάποιο ηλεκτρονικό παιχνίδι, αλλά επιστημονικό εργαλείο που απεικονίζει τη λειτουργία του εγκεφάλου. Οι βασικές αρχές της νευροανάδρασης είναι να μπορέσει να εντοπίσει με μεγάλη ακρίβεια τι ακριβώς γίνεται μέσα στον εγκέφαλο και κατά συνέπεια ως προς τα ηλεκτρικά και χημικά του φορτία και κατά συνέπεια να βοηθήσει το άτομο έτσι ώστε να τροποποιήσει αυτές τις λειτουργίες προς το καλύτερο, το πούμε έτσι. Οι αυξημένες επαγγελματικές και οικογενειακές υποχρεώσεις οδήγησαν τη Θεοδώρα στα όρια της κατάθλιψης. Τη μία στιγμή μπορούσα να κλαίω, όχι από ένταση, αλλά κάτι που δεν μπορούσα να το ελέγξω, δεν ήξερα γιατί. Προσπαθούσα να ασχοληθώ με την εργασία μου. Δεν μου έβγαινε. Αυτές οι απότομες αναλλαγές με οθήσανε να κάτσω να σκεφτώ μήπως είναι μια καινούρια μορφή κατάθλιψης, όχι αυτή που ξέραμε μέχρι τώρα, που κλείνουμε τα παραθυρόφυλλα, κλεινόμαστε στον εαυτό μας, αποτρεβιόμαστε. Για να ξεπεράσει τις ψυχολογικές της μεταπτώσεις, η Θεοδώρα αποφάσισε να καθίσει στην πολυθρόνα ενός νευροψυχολόγου και όχι ενός ψυχιάτρου. Ήταν αποφασισμένη να νικήσει το άγχος και την πίεση, επανεκπαιδεύοντας τα νευρικά κύτταρα του εγκεφάλου της. Το σκουφάκι είναι αυτό εδώ, είναι γεμάτο με ηλεκτρόδια μέσα, θα το βάλουμε στο κεφάλι, δεν πρέπει να ανησυχείτε καθόλου, διότι δεν στέλνει τίποτα, μόνο διαβάζει τα ηλεκτρικά φορτία του εγκεφάλου. Φανταστείτε ότι ο εγκέφαλός μας είναι σαν μια λάμπα από αυτές που έχουμε μέσα στο σπίτι και δίνει φως. Ένα άτομο που παρουσιάζει κατάθλιψη σημαίνει ότι το ένα μέρος της λάμπας, το μισό μέρος της λάμπας, δεν είναι συμμετρικό με το υπόλοιπο, δηλαδή δεν δίνει το ίδιο φως. Ο στόχος λοιπόν της νευροανάδρασης είναι να μπορέσει να βοηθήσει το άτομο, να εκπαιδεύσει τον εγκεφαλό του έτσι ώστε και τα δύο μέρη της λάμπας να ανάψουν ίσα. Ήδη έχουμε τα αποτελέσματα από την χαρτογράφηση του εγκεφάλου μας και γνωρίζουμε ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο της νευροανάδρασης για να εκπαιδεύσουμε τον εγκέφαλο. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίας, η Θεοδώρα πρέπει να κρατήσει το αυτοκινητάκι στη δεξιά λωρίδα και να έχει σταθερή ταχύτητα. Όταν τα καταφέρνει, αυτό σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή τα νευρικά κύτταρα του εγκεφάλου είναι χαλαρά και συγκεντρωμένα ταυτόχρονα. Για να πετύχει λοιπόν αυτή τη λειτουργία, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ χαλαρός, σε επίπεδο να ελέγχει συνεχώς τους μυς και ιδιαίτερα του προσώπου, να μην σφίγγονται καθόλου. Θα πρέπει να κάνει αργή και ήρεμη αναπνοή διαφραγματικού τύπου. Θα πρέπει επίσης να είναι πάρα πολύ συγκεντρωμένος και δεν θα πρέπει καθόλου να κουνιέται. Μέσα από την επανάληψη της διαδικασίας, τα κύτταρα εκπαιδεύονται να λειτουργούν πιο αποδοτικά. Τα αποτελέσματα ήταν πάρα πολύ ορατά. Τα πράγματα που έκανα παραμένουν το ίδιο πολύ, το ίδιο δύσκολα, η προσέγγιση έχει αλλάξει, η διάθεση έχει αλλάξει και δεν έχω τις συναισθηματικές μεταπτώσεις.